Στην Εθνική Εστία, παρουσία του βασιλέως Κωνσταντίνου και της βασιλίσσης Άννας Μαρίας, έλαβε χώραν η καθιερωμένη εορτή της πίτας του Βασιλικού Εθνικού Ιδρύματος. Μετά από την εναρκτήρια ομιλία του κυρίου Πρίμπα, ο βασιλεύς απίφθινε προς τους συνεργάτες του Ιδρύματος τα σευχάς του επί το νέο έτη. Εν συνεχεία ο Άναξ έκοψε την πίταν και προσέφερε από ένα κομμάτι στους παρισταμένους, μεταξύ των οποίων ήσαν η πριγκίπισσα Ειρήνη, ο πρόεδρος της Βουλής κ. Παπασπύρου, ο υπουργός παιδείας κ. Σαλαμανής και άλλοι επίσημοι.